Προχωράω. Αλεφινά όπλα. Είναι αλεφινά όπλα. Εκεί είναι ρομαλάκι. Ναι, τι θέλω να πάω εγώ. Γιατί βγήκε τίποτα. Με ρωτάς. Δεν σε ρωτάω. Αλεφινό όπλο είναι. Το έχουν απέντε, δε. Αυτά δεν παίζει ο μπαμπάς σου. Δεν τον αφήνουν. Όχι, τρόμαξε. Τελείωνε, πάρε τηλέφωνο με τα μάτια. Πού να πας. Να πάρεις τη Αλεφινό όπλο τελικά είναι. Τους. Όταν θα πας να σου πω. Έλεγα όντως είναι αληθινά. Και λίγα νομίζω ότι ήταν κλασικό ψεύτικο. Όχι, δεν είναι ψεύτικο. Λες ο μπαμπάς σου στη δουλειά να έχει ψεύτικο. Νόμιζα... Παζούκες. Αγιά μου. Δεν πας να λες. Όχι. Ω, μπαζούκα. Αληθινή μπαζούκα. Σωστά. Ο Παναγιώτης τώρα πήρε χώρα. Ο Παναγιώτης βιάζεται. Κοίτα.